Ξεκόλα από το σώμα σου. Το σώμα σου δεν είναι στολίδι, ούτε είναι το δοχείο της ψυχής. Είναι ένας αγωγός που συνδέει τον υλικό κόσμο με τον πνευματικό. Για να λειτουργήσει σωστά ένας αγωγός πρέπει να έχει κατάλληλα φυσικά χαρακτηριστικά. Για παράδειγμα, ο χρυσός, που είναι από τους καλύτερους αγωγούς, έχει υψηλή πυκνότητα και μεγάλη πλαστικότητα. Έτσι καταλαβαίνουμε πως ένα σώμα σφιχτό και ευλίγιστο αποτελεί έναν πολύ καλό αγωγό. Όταν ο αγωγός δεν έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, αναγκάζεται να αυξηθεί σε όγκο και όσο περισσότερη είναι η ένταση που τον διαπερνάει, τόσο μεγαλύτερο όγκο χρειάζεται. Θυμάσαι πως η ένταση δημιουργείται από ανεξέφραστα συναισθήματα. Αν μειώσεις τεχνητά τον όγκο του αγωγού σου χωρίς να ρίξεις την ένταση, για παράδειγμα με αυστηρές δίαιτες, αυτός θα καταρρεύσει. Αν όμως αρχίσεις να ρίχνεις την ένταση, ο αγωγός αυτόματα προσαρμόζεται σε καινούριες συνθήκες. Γι' αυτό ξεκινά να κάνεις πρωινή γυμναστική και φρόντισε να εκφράζεις όσα συνηθίζεις να κρύβεις. Και αν ακόμα δεν ξέρεις πώς,